Ρίξτε τρίπλα εκεί πέρα ρε Μακόλ. Αρρεσίο. Καίρο ρε τη Βικέλη, καίρο μωρέ. 0-1. Προηγούνται. Μαλάκες. Βάλε σώμα ρε Θείο. Δήμο. Δήμο Στέν. Μες μέσα ρε Δήμο. Εδώ. Κουρασμένο πολικάρι. Είναι κουρασμένο το πολικάρι. Τι έγινε, ότι διευρέχουν σήμερα. Δήμο, στο YouTube αυτά όλα. Ας τα λόγια τώρα, έλα εδώ άμα τα λες. Γιτσάκης, έλα εδώ, σου έχω και χαρτί. Ας τον άφωτο. Μέρα θα μου βάζεις το νούμερο 89. Ο αδερφός φίλε άνετα. Δεν έχει και πολύ στο φροντιστήριο. Καλά, αδερφός τι 8 ώρες την εβδομάδα. Και εσύ να άρχισε να ξεπλαντεκάρεις καμιά φορά. Αυτό ναι, απλά ξέρεις κύριε Μαλακέρα, λέξω ότι για παράδειγμα μας έκανε 4 ώρες, 9 η ώρα. Όχι, ξέρεις ποια είναι η μαλακία. Μπορεί να